Φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, γυναίκες, άντρες, μεγάλοι, μικροί και καλά μου παιδιά. Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου στο YouTube. Σας έχω φτιάξει αυτά τα βίντεο που σας αρέσανε πάρα πολύ, με όλα αυτά που πρέπει να πετάξετε οπωσδήποτε από το σπίτι σας. Και τώρα που τα πετάξατε ή που τα πετάτε, τι σας έχω? Όλα αυτά που δεν πρέπει να πετάξετε, γιατί πρέπει οπωσδήποτε να έχετε πάντα μέσα στο σπίτι σας. Πάντα όμως. Πάντα. Κάποια από αυτά δεν πρέπει να τελειώσουν ποτέ. Κάποια μπορεί να τα έχετε και να τα έχετε σκεφτεί, αλλά είμαι σίγουρος ότι κάποια δεν τα έχετε σκεφτεί καθόλου και είναι και πάρα πολύ χρήσιμα. Και πριν ξεκινήσουμε, σας παρακαλώ, σας σκητεύω. Κάντε ένα subscribe. Κάντε ένα like. Αφήστε και ένα σχόλιο και πατήστε και το καμπανάκι. Τόση προσπάθεια κάνουν εδώ οι συνεργάτες μου. Θα ξεκινήσω από τις πετσέτες. Χρειάζεστε τουλάχιστον πάντα να έχετε στο σπίτι ένα καλό, φρέσκο, καινούριο σετ πετσέτες. Όχι τις πετσέτες που αγοράσετε πριν από 3, 5, 10, 20 χρόνια και τώρα πια είναι σαν σμυριδόχαρτο, γυαλόχαρτο. Καινούριες, αφράτες ξενοδοχείο, ωραίες πετσέτες. Να σου το πω αλλιώς. Θα έρθει ένας καλεσμένος. Τι θα κάνει, απολέπιση? Θα θέλει να έχει ωραίο πράγμα γύρω από το σώμα του. Δηλαδή, να δείξετε λίγο πλούτο, να δείξετε έτσι ότι σκέφτεστε τους καλεσμένους. Και για όλους εσάς, τους Εργένιδες και τις Εργένιτσες. Θα έρθει το αγόρι, θα έρθει το κορίτσι. Στο σπίτι, τι θα του δώσετε? Την πετσέτα με τις τρύπες? Πρώτο βράδυ? Έτσι. Καλό χάδικο. Να τον κάνετε, να την κάνετε, να τους κάνετε να αισθανθούν ότι έχουν έρθει σε έναν χώρο που έχετε ωραία πράγματα. Τώρα, μπορεί όλες οι υπόλοιπες πετσέτες να είναι, όπως είπα, γυαλόχαρτα και με τρύπες, αλλά εσείς θα βγάλετε αυτές τις πετσέτες. Σωστά? Όχι, παιδί μου, τι δείχνεις ότι το νοιάζεσαι? Δείχνεις ότι δεν έχεις τρύπες πετσέτες. Τι πρέπει να έχετε πάντα στο σπίτι? Κονσέρβες με φαγητό. Κονσέρβες με φαγητό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τι θα κάνετε στη λιγούρα? Άμα ξυπνήσετε 2 ώρα το βράδυ και σας έχει πιάσει υπογλυκαιμία, τι θα κάνετε? Θα φτιάξετε παστίτσιο? Δεν θα φτιάξετε παστίτσιο. Ενώ έχεις τα κεφτεδάκια, έχεις τα ντολμαδάκια, έχεις τον τόνο και τελείωσες. Και λέω συγκεκριμένα για ντολμαδάκια και τόνο, γιατί εγώ στο σπίτι μου έχω πάντα πολλά ντολμαδάκια, γιατί όπως ξέρετε όλοι πάρα πολύ καλά, τα καλύτερα τα ντολμαδάκια είναι τα ντολμαδάκια της κονσέρβας, συμφωνούμε όλοι σε αυτό, εννοείται, και φυσικά και τόνο. Σε πιάσει μια λιγούρα. Τώρα, καλό θα ήταν στην κατάψυξη να έχετε και κάτι καταψυγμένο. Μία τυρόπιτα, παραδείγματος χάρη, κάτι απλό. Γιατί σε έχει πιάσει μια μεγάλη λιγούρα, τι γελάτε? Αλήθεια το λέω. Δηλαδή, μπορεί να μην είναι από τη λιγούρα την πεθαίνω τώρα, πρέπει να φάω κάτι σε 30 δευτερόλεπτα, κλατς-κλουτς, έτοιμο το ντολμαδάκι. Μπορεί να είναι η λιγούρα, πεθαίνω της πείνας, αλλά περιμένω και 25 λεπτά να σαμπουριάσω μια τυρόπιτα, μια χορτόπιτα, ένα παστίτσιο. Παραδείγματος χάρη, την επόμενη φορά που θα φτιάξετε παστίτσιο, πάρτε 3, 4, 5 κομμάτια και βάλτε τα στην κατάψυξη. Λίγο στο microwave, σε 5 λεπτά, κουκλίτσα η Μαρίτσα. 3 ώρα το βράδυ. Τι θα κάνετε? Θα λιμοκτονήσετε? Δεν θα λιμοκτονήσετε? Πέρα από την πλάκα, πάντα μερικές κονσέρβες και μερικά κατεψυγμένα. Γιατί μπορεί να πιάσει και πυρηνικός πόλεμος. Ποτέ δεν ξέρεις. Ένα kit που θα το φτιάξετε εσείς, το kit έκτακτης ανάγκης μέσα στο σπίτι. Είναι πολύ σημαντικό να έχετε πάντα, μα πάντα, αυτά που θα σας πω τώρα. Τα οποία είναι τα εξής. Ένα φαρμακείο. Αυτά εδώ πέρα τα μικρά φαρμακεία θα σας σώσουν από πολλά μικρά προβληματάκια και μικρά ατυχηματάκια. Είναι μέσα γεμάτα με γάζες, με τσιρότα, με 1002 πράγματα και είναι πολύ σημαντικό να έχετε πάντα ένα μικρό kit πρώτων βοηθειών στο σπίτι. Από εκεί και πέρα πρέπει να έχετε πάντα έναν φακό με μπαταρίες μέσα που δουλεύουν. Εντάξει, καταλαβαίνετε γιατί πέφτει το ρεύμα, χρειάζεστε έναν φακό και καλό είναι με αυτά τα πράγματα να τα έχετε και εύκαιρα. Δηλαδή το να έχετε ένα φακό στο σπίτι και να τον έχετε βάλει κάτω από 32 στίβες παπούτσια και μέσα πίσω σε μια ντουλάπα δεν μας κάνει. Στο σπίτι έχω έναν φακό κρεμασμένο πάντα δίπλα από την πόρτα. Επίσης, πάντα μπαταρίες. Πάντα έξτρα μπαταρίες. Δεν υπάρχει χειρότερο. Σας έχει συμβεί? Δεν σας έχει συμβεί? Το βράδυ να βλέπεις τηλεόραση και τελειώνουν οι μπαταρίες στο τηλεκοντρόλ. Και δεν είμαστε πια στο 1974 να πατάς το κουμπί να αλλάζει το κανάλι. Κατάλαβες, θα σου πω. Και δεν γίνεται τίποτα. Εδώ έξτρα μπαταρίες
Μία σφυρίχτρα. Η σφυρίχτρα είναι πάρα πολύ σημαντική. Δεν θέλω να γίνω μεδυσίωνος, αλλά γίνεται σεισμός. Και εγκλωβίζεστε μέσα στα συντρίμμια. Παίρνω ένα απλό παράδειγμα για το τι θες με σφυρίχτρα. Τι ελάς? Ξέρετε πόσοι άνθρωποι έχουν σωθεί με σφυρίχτρα? Πάρα πολύ. Ωραία, κάνεις ένα. Παιδιά, τι σφυρίχτρα είναι αυτή? Για να σε βρουν. Θα σε βρουν σίγουρα με αυτή εδώ πέρα, δεν υπάρχει περίπτωση. Και μετά μπορεί να σας τη βαρέσει να κάνετε και καριέρα τροχονόμου. Έναν αναπτήρα, θα μου πείτε αυτονόητο. Αυτονόητο. Πόσες φορές εγώ στο σπίτι μου έχω ψάξει για αναπτήρα και δεν βρίσκω? Έναν αναπτήρα πάντα. Γεμάτος ο αναπτήρας, σας παρακαλώ πολύ. Γεμάτος, ένας αναπτήρας άδειος, είναι διακοσμητικό στοιχείο, δεν κάνει τίποτα. Και όπως πάντα σε όλες τις λίστες, σπίρτα. Εντάξει, σας το έχω πει και άλλες φορές, δεν υπάρχει λίστα σε αυτόν τον κόσμο που για ό,τι και να είναι, στο Everest να σου πει να ανέβεις, στο τέλος θα τελειώνει και ένα πακέτο σπίρτα. Χρειάζεστε ένα πακέτο σπίρτα. Έχουν πάρα πολλές χρήσεις, από το να ανάβετε κεριά, να ανάβετε γκαζάκια, μέχρι να ανάβετε ένα σπίρτο στο μπάνιο. Μετά που έχετε πάει, ξέρω εγώ, από μια κρύα μέρα του χειμώνα και έχετε φάει φασολάδα και φεύγει η μυρωδιά σε ένα δευτερόλεπτο. Το ξέρατε αυτό? Ναι, για όσους δεν το ξέρατε, σας το λέω. Εάν έχετε λοιπόν ένα κουτάκι σπίρτα στο μπάνιο δίπλα από εκεί πέρα, καταλάβετε πού, ανάβοντας ένα σπίρτο εξαφανίζονται ως διαμαγείας όλες οι άσχημες μυρωδιές. Σωστά. Έχεις τον επισκέπτη για τον οποίο έχεις πάρει τις καλές πετσέτες. Τον άντρα της ζωής σου, τη γυναίκα της ζωής σου. Και σου έρχεται. Πώς το λένε ρε παιδί μου, μην το πω τώρα, καταλάβατε, από αυτό που κόβει. Λοιπόν, και τρέχει. Και τρέχεις μες στο μπάνιο. Τώρα που το σκέφτηκα, 2 πακέτα σπίρτα, 3 πακέτα σπίρτα. Θα έχετε ένα πακέτο σπίρτα για κάθε μπάνιο και ένα πακέτο σπίρτα για όλες τις χρήσεις. Μεγάλη ανακάλυψη. Πρέπει να έχετε οπωσδήποτε ποδονάρια. Ποδονάρια μιας χρήσης για έκτακτες επισκέψεις. Και έξτρα παντόφλες μιας χρήσης από αυτές που έχουν τα ξενοδοχεία. Αλλά να σας πω κάτι, 1-2 τέτοια ζευγαράκια. Όχι σαν μερικούς που ξέρω, που έχουν 3 κούτες τέτοιες παντόφλες και πιάνουν πολύ χώρο. Θέλω να μου εξηγήσετε κάτι. Αυτό το καταλαβαίνω. Θα έρθει ο τύπος για τον οποίο πήρες την πετσέτα, τις πετσέτες αυτές, και έχεις τα σπίρτα στο μπάνιο. Και θα θέλεις να τον κάνεις να αισθάνεται άρχοντας ή να την κάνεις να αισθάνεται του κύψα και θα τους δώσεις και παντοφλίτες μιας χρήσης. Τα ποδονάρια που μου βάλετε θα μου εξηγήσετε γιατί να τα έχεις. Σε περίπτωση που είσαι 68 χρονών και έχεις παρκέ. Όχι, δεν θες να το βγάλει ο ηλεκτρολόγος και το παπούτσια του. Σωστά, ποδονάρια. Σωστά. Μπορεί να έρθει κόσμος που να μην θες να βγάλει τα παπούτσια του, να μην θέλει να βγάλει τα παπούτσια του και να βρέχει έξω, να έχει λάσπες. Για να μπει για λίγο στο σπίτι, πρέπει να έχετε οπωσδήποτε ποδονάρια. Πάρα πολύ, οπωσδήποτε. Μισό λεπτό να τα διάσω όλη αυτή τη σαμπούρα που έχω κάνει. Έναν δίσκο οπωσδήποτε με. Ως διαμαγείας, πόδια. Χρειάζεται. Είσαι άρρωστος. Τρως το κρεβάτι με το δίσκο με τα πόδια. Βλέπεις ταινία? Τρως τον καναπέ με το δίσκο με τα πόδια. Θέλεις να δουλέψεις στο λάπτοπ από το κρεβάτι ξαπλά? Τέλειος. Είσαι με παρέα το βράδυ και ξυπνήστε μαζί. Θα σου φέρει το πρωινό στο κρεβάτι. Προσέξτε, έτσι. Είπα θα σου φέρει. Δεν είπα θα του πάτε ή θα τις πάτε. Θα σου φέρει. Να μένετε με αυτούς και με αυτές που σας φροντίζουν. Που σας φέρνουν και ένα πρωινό στο κρεβάτι. Όχι όλα εμείς, εσείς. Και είναι και βολικός τώρα το σκέφτηκα. Κλείνεις και τα πόδια, το κρατάς από κάτω να μην φύγουνε και σερβίρεις. Δεν είναι το πας έτσι. Γεια σας. Γεια σας, θα πάρετε ένα καφεδάκι. Φαντάζεσαι. Καφεδάκι. Θα χρειαστείτε οπωσδήποτε μία εξάδα τουλάχιστον νερά.
Επίσης, ποτέ δεν ξέρεις. Εντάξει, θα σας πω το πιο απλό. Κόβετε το νερό. Τι θα κάνετε, τι θα πιείτε, τι θα πιείτε? Χωρίς πλάκα, πρέπει να υπάρχει πάντα τουλάχιστον μία εξάδα νερά στο σπίτι και καλό είναι αυτή την εξάδα κάθε λίγους μήνες να την αλλάζετε. Γιατί νερό που μένει μέσα στα πλαστικά για πάρα πολύ καιρό δεν είναι και πολύ καλό νερό. Τώρα τα βλέπετε όλα αυτά? Δεν θα τα ξαναδείτε, θα δείτε τα επόμενα. Κεριά. Για πολλούς λόγους. Χρειάζεστε κεριά για μια ώρα ανάγκης, χρειάζεστε κεριά για ρομάτζο, χρειάζεστε κεριά εκεί που έχει φτάσει το ρεύμα, ακόμα και για οικονομία. Να σας πω κάτι. Έτσι όπως είστε τα βράδια και κάθεστε, γιατί να ανάβετε το φως? Ανάψτε ένα κερί και πιο οικονομικά θα σας έρθει και πιο ωραία ατμόσφαιρα θα κάνετε. Οπότε τα κεριά είναι πάρα πολύ βασικά. Τσίχλες ή μέτες. Μπορεί να χρειαστεί να μιλήσει σε κάποιον και πριν από λίγο να έχεις φάει σουβλάκι, να έχεις φάει τζατζίκι. Τι θα κάνεις? Θα του μιλήσεις? Έκτακτη περίπτωση. Δεν πρέπει οπωσδήποτε υπάρχουν. Ή μπορεί να θες να φιλήσεις αυτόν που ήρθε στο σπίτι και ξέχασε να φύγει. Τις έχεις αυτές, γλιτώνεις. Να, ωραία είσαι. Με φρούτα. Γιατί είναι μερικές που είναι πάρα πολύ μέτα. Και κάτι τέτοια. Πειράζει να φάω και τσιπλά και μετά. Όχι, αυτή διαλέγω. Αυτές είναι που δεν μ' αρέσουν. Έσπως. Τσίκλες. Αυτές τις μέτες. Κλασικό. Ένα καλό σετ σεντόνια. Πώς μας λέγανε οι μαμάδες μας, οι γιαγιάδες μας, οι θείες μας, το καλό το σετ στα σερβίτσια, τα πιάτα, τα ποτήρια. Από αυτά μπορεί να μην έχετε καλά, αλλά θέλετε ένα καλό σετ σεντόνια. Γιατί μπορεί να έρθει ένας άνθρωπος, θα φιλοξενήσετε, τον θέλετε να έχει πολύ ωραία σεντόνια. Και επίσης, να μην τα ξαναλέμε, αυτό που θέλετε να εντυπωσιάσετε. Οπότε, ένα καλό σετ σεντόνια. Ναι. Δεν παίρνετε κάτι πιο ουδέτερο σε καλό σετ σεντόνια? Δηλαδή, αν έρθει τώρα ο μπάρμπος σας, αυτό θα τον βάλεις να κοιμηθεί στα ροζουλί. Πάρτε ένα ουδέτερο καλό σετ σεντόνια. Πάντα το κάθε σπίτι που σέβεται τον εαυτό του και ο κάθε καλός οικοδεσπότης πρέπει να έχει πραγματικά έξτρα οδοντόβουρτσες. 1, 2, 3. Μπορείτε να τις βρείτε από τα ξενοδοχεία. Όταν πηγαίνετε εκεί πέρα που παίρνετε τα μπουκαλάκια με τα σαμπουάν και τα φρόλουτρα και τις κρέμες και που παίρνετε και τις παντοφλίτσες που λέγαμε πριν, πάρτε και την έξτρα οδοντόβουρτσα για να την έχετε. Πάλι στους φιλοξενούμενους είναι καλό και πάρα πολύ ωραίο να τους δίνεις και μια οδοντόβουρτσα. Επίσης μπορεί να πέσει κάτω η δική σας στο πάτωμα και να μην θέλετε να την ξαναβάλετε στο στόμα. Και το πάρα πολύ σημαντικό που θέλω να σας πω είναι το εξής. Εάν σε περίπτωση αυτός ή αυτή που είχαν έρθει που τους δώσετε την πετσέτα και τους δώσετε τις παντόφλες και βάλετε και τα καλά σεντόνια και ανάψετε και το σπίρτο στην τουαλέτα και τους προσφέρετε και μία οδοντόβουρτσα καινούρια, δεν είναι κακό αυτό, αλλά μετά μην πείτε και στην αφήνω εδώ για σένα, ναι, γιατί θα φύγει τρέχοντας. Αυτό λέγεται σχέση. Εντάξει, δηλαδή, καλά δεν λέω. Αυτό που το κάνετε, απαγορεύεται. Την πετάτε αυτή την οδοντόβουρτσα ή τέλος πάντων τη φυλάτε. Και αν ξανάρθει, λέτε κάτσε να δεις, κάπου την είχα αφήσει την οδοντόβουρτσα που είχε την προηγούμενη φορά. Δεν το έκανα επίτηδες. Δεν ήλπιζα να ξανάρθεις. Κατάλαβες κάποιον που την παίρνει την οδοντόβουρτσα. Πολύ σημαντικό το επόμενο, παιδιά, και δεν το ξέρετε και σας χρειάζεται. Ένα φωτάκι μπαταρίας. Αυτό εδώ είναι ένα φωτάκι μπαταρίας, το οποίο είναι σαν διακόπτης, το βλέπετε, αλλά δεν συνδέεται στον τοίχο με καλώδια, έτσι, απλά είτε με μαγνητάκι μπορεί να μπει κάπου που έχει σίδερο, είτε το κολλάς. Και είναι πολύ βασικό. Το πατάς. Καλό! Καλά, δεν είναι και πυροτεχνήματα, μην κάνετε έτσι. Ένα φωτάκι είναι, αλλά είναι πάρα πολύ καλό. Πέφτει το ρεύμα, δεν έχει φακό που είπαμε πριν, που σου έχω πει να έχει φακό, αλλά εσύ δεν τον πήρε στο φακό. Δεν έχει και κεριά που πάλι και στα έχω πει και αυτά. Δεν πειράζει, έχει αυτό, πας στον πίνακα δίπλα και κλατς, τα ανάβεις. Εντάξει. Μετά από την άλλη, το κολλάς και στο κούτελο.
Άμα δεν έχεις από αυτά που έχουν ανθρακορίχη, εγώ έχω δύο. Ένα στο αυτοκίνητο και ένα στο σπίτι, αλλά το κολλάς εδώ πέρα έχει κολλητικές ταινίες. Το κολλάς και στο κούτελο και πηγαίνεις γύρω-γύρω έτσι και βλέπεις. Πρέπει να έχετε οπωσδήποτε κάπου ένα έξτρα σετ κλειδιών. Θα μου πείτε πολύ, μας πήραμε, το ξέρουμε. Όχι, δεν το ξέρετε. Ξέρεις πόσους φίλους έχω εγώ και πόσες φίλες που τα έχουν δώσει, τα έχουν χάσει, έχουν παραπέσει τα κλειδιά, δεν ξέρουν που είναι και δεν έχουν έξτρα σετ κλειδιών. Και χάνουν τα κλειδιά τους και μετά δεν γίνεται κάτι. Πρέπει πάντα να έχετε ένα έξτρα σετ κλειδιών. Γιατί αυτός που ήρθε και του δώσετε την πετσέτα και βάλετε τα σεντόνια και πήρατε τα σπίρτα και του δώσετε και την οδοντόβουρτσα και όλα αυτά. Μπορεί να είναι φανταστικός και του πείτε, να σου πω, δεν παίρνεις και ένα σετ κλειδιά να άρχισεις όποτε γουστάρεις. Δεν χρειάζεται να χτυπάς το κουντούνι, ούτε να μου στέλνεις μήνυμα. Πάρε τα κλειδιά και μπες. Και έλα. Γιατί λέω. Τι λες, παιδί μου, την επόμενη στιγμή, ποιο επόμενο πρωί. Κατευθείαν έλα. Και κοίτα, κοίτα τι βρήκα. Ένα έξτρα σετ κλειδιά. Για ποιον είναι. Για σένα. Τα θες. Θες να αρχίσω όποτε θες. Ούτε καν πήρες τηλέφωνο, καλή. Μη στείλεις μήνυμα. Μπες. Δεν έχουμε τέτοια προβλήματα. Έχω δώσει όλους μου τους φίλους, όλους τους γνωστούς. Ποιος έχει περάσει από εδώ μέσα, έχει να σε πάρει και εσένα. Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Απελπισία. Ένα μέτρο ή μία μεζούρα. Πάρα πολύ σημαντικό για να μετρήσετε αυτόν που ήρθε για τα σεντόνια, για τις πετσέτες, για τα σπίρτα και τα λοιπά και τα λοιπά και τα λοιπά. Πολύ σημαντικό. Αυτό είναι πριν τα κλειδιά, πριν την πετσέτα, πριν τα σεντόνια, πριν την οδοντόβουρτσα. Είναι το μέτρο. Κοιτάξτε μικρούλι το σαντούλι, ας ελπίσουμε ότι μικρούλι το σαντούλι θα το μέτρο. Ωραία παιδιά. Πω κοκκίνησα, μην το παίξετε αυτό, ντρέπομαι. Λοιπόν, εντάξει. Παναγία μου, καταστράφηκα με το YouTube. Πω ντρέπομαι, δεν θέλω να κάνω άλλο. Τώρα πέρα από την πλάκα, είναι πάντα καλό να έχετε ένα μέτρο στο σπίτι, γιατί πραγματικά πρέπει... Εγώ αυτό με το μέτρο δεν μπορώ να το κάνω πια. Τέλος, έχει τελειώσει το θέμα. Γιατί θα χρειαστεί κατά τη διάρκεια της εβδομάδας, του μήνα, της ζωής σας να μετρήσετε πολλά πράγματα μέσα στο σπίτι και σταματήστε. Όλο και κάποιος στο σπίτι. Πώς είναι απόσταση από το παράθυρο, πώς είναι από εκεί, πώς είναι από εδώ. Θα δεις ένα παγκάκι και σε όλους μας έχει συμβεί πάρα πολλές φορές να θέλουμε να μετρήσουμε κάτι μες στο σπίτι με πολύ σοβαρός τώρα και να λέμε ένα μέτρο δεν έχεις. Αυτό δεν το πάρω. Σφυρί και κατσαβίδι. Τώρα που έχουμε πάει της δουλειάς μου, θα τα πάρω όλα στη σειρά. Είναι δυνατόν να μην έχεις ένα σφυρί? Ξέρεις πόσα πράγματα ξεκαρφώνονται και πρέπει να το καρφώσεις. Σου τη βάρες εκείνη τη στιγμή να καρφώσεις ένα καδράκι. Το σφυρί, μόνος σου. Και επίσης το κατσαβίδι. Το κατσαβίδι είναι φοβερά χρήσιμο. Τα πράγματα ξεβιδώνονται όλη την ώρα και χρειάζονται βίδωμα πάρα πολλές φορές. Οπότε σφυρί και κατσαβίδι απαραίτητα πρέπει να έχετε μέσα στο σπίτι. Είναι η ίδια λογική με τη μεζούρα. Θέλεις κάτι να μετρήσεις, κάτι να βιδώσεις, κάτι να καρφώσεις. Τελεία. Ένα έξτρα μαξιλάρι ύπνου. Ένα είπαμε, γιατί είσαστε φιλόξενοι άνθρωποι. Μπορεί να ξεμείνει κάποιος άνθρωπος, να χρειαστεί να μείνει σε κανένα καναπέ, να τουλάχιστον έχει να βάλει το κεφαλάκι του κάπου που είναι πολύ μαλακά και πολύ ωραία και να κοιμηθεί σωστά. Σας έχω κι άλλα πάρα πολλά πράγματα που χρειάζεστε, αλλά δεν θα σας τα πω όλα τώρα. Και θέλω κι εσείς να μου γράψετε τα πράγματα που χρειαζόμαστε οπωσδήποτε μέσα στο σπίτι μας, να βάλουμε εμείς τα δικά μας, να βάλουμε και τα δικά σας και να σας φτιάξω για άλλο ένα τουλάχιστον πολύ ωραίο επεισόδιο. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε, να είσαστε πάρα πολύ καλά, κάντε ένα like, ένα subscribe, αφήστε και το σχόλιο σας για αυτό που μόλις σας ζήτησα ή για ό,τι θέλετε εσείς. Εμείς τα περάσαμε πολύ καλά σε αυτό το βίντεο, γελάσαμε πάρα πολύ, ελπίζω να τα περάσετε καλά και εσείς και μην ξεχνάτε, ό,τι δεν ξέρετε πόσο είναι, μαζί θα το μετρήσουμε, μαζί. Πετάχτηκε το μέτρο γιογιό. Γεια!